Χαίρετε. Και σήμερα θα παίξουμε Uno. Παναγιώτη, πώς σου ήρθε τώρα αυτό το παιχνίδι? Δεν ξέρω. Γενικά, πριν αρχίσουμε, να επισημάνω ότι αυτό είναι το σπασμένο Uno. Σημαίνει ότι δεν μπορώ να παίξω online, δεν μπορώ να βάλω τον Ubisoft Connect λογαριασμό μου και έχω ένα ό,τι να είναι όνομα από ένα σπασμένο Steam που δεν μπορώ να το αλλάξω. Local play θα βάλω τότε και θα παίζουμε με μποτάκια. Θα παίξουμε 2 μάτς μάλλον, ή μπορεί και περισσότερα. Ένα με το κλασικό Uno και ένα με τα add-ons. Έχω όλα τα add-ons. Το αγαπημένο μου είναι το flip. Έχω και φυσική τράπουλα Uno flip. Απλά δεν έχει, από ό,τι κατάλαβα, δεν έχει αυτήν εδώ πέρα που είναι με το All Wild. Μπορεί να μην έχει βγει ακόμη. Αλλά έχει αυτή που μοιάζει λίγο. Τέλος πάντων, πάμε κλασικό Uno κατευθείαν, μην χάνουμε χρόνο. Θα βάλω αυτό. Δεν καταβάλω γι' αυτό. Πάμε, start. Όλα μια χαρά πάνε. Τώρα μπορούμε να παίξουμε, ναι, σιγά, τα ξέρουμε όλα αυτά. Νομίζω ξέρετε να παίζετε Uno, έτσι. Δεν είναι πολύ δύσκολο. Απλά έχει εδώ χρώματα και πρέπει να πετάμε την ίδια κάρτα με ίδιο χρώμα. Ή κάνουμε αυτό που έκανε αυτός εδώ πέρα και αλλάζουμε το χρώμα, αν είναι ίδιο νούμερο. Το έκανε μπλε ρε φίλε, το πιστεύω. Πάρε 4. Χάσει τη σειρά σου έτσι απλά. Λοιπόν, κάτι μου λέει ότι εδώ πέρα η μουσική είναι λίγο σιγά. Καλά σου λέει αυτό το κάτι. Θα σου την δυναμώσω λίγο. Ωραία. Τώρα μπορεί να ακούγεται λίγο πιο δυνατά από ό,τι θα έπρεπε. Οπότε θα φωνάζω. Καλά, όχι. Δεν θα φωνάζω. Μου άλλαξε τη σειρά. Εντάξει, θα δει. Θα δει, να ξέρετε. Θα δει. Πάλι μου το έκανε. Ναι ρε φίλε. Βλέπετε τώρα, πατάμε εδώ Uno, έρχεται εδώ πέρα μένει. Πατάμε δευτάρι και... Αν κάποιος δεν πατήσει Uno αλλά ρίξει το τελευταίο του χαρτί όπως εδώ πέρα, λέω δεν πάτησες Uno και παίρνει 2 κάρτες και ρίχνουμε και αυτήν και κερδίζουμε. Πολύ εύκολο. Πάρα πολύ εύκολο, να ξέρετε, πολύ εύκολο. Όχι, quit. Μ' αρέσει πάτησα quit game τέλος πάντων. Οπότε φαίνεται το ένα μάτσο είναι λίγη ώρα, οπότε... Όπα, λάθος. Οπότε πάμε αυτό, start game. Για όσοι δεν ξέρουν τι είναι το Uno Flip, απλά όπως βλέπετε εδώ, παίζεις και από τις δύο πλευρές κάρτες. Ringo, Archie και Shorty και what the fuck. Με αυτό μπορώ το ρίξω και να γυρίσουμε σε αυτή την dark side, ας πούμε. Και μπορώ να δω τι κάρτες έχουν. Τώρα φτιάχνω σχέδιο, δεν ρίχνω κατευθείαν το πιο εμφανές φύλλο, το 8 ας πούμε εδώ πέρα που μόλις το έκανα. Αλλά... ναι.
Εντάξει, τώρα θα έχω μόνο αυτά, ρίξω αυτά. Α, εδώ το αλλάζει αυτός και γίνεται αυτό. Ω, έτυχε αυτό. Ε, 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 Α. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν τι κάνει αυτό το φύλλο. Επιλέγει ένα χρώμα και μετά τραβάς φύλλα μέχρι να σου τύχει αυτό το χρώμα που επίλεξε ο παίκτης. Κάπως έτσι λειτουργεί. Με αυτό χάνω όλη τη σειρά τους και ξαναπέζεις. Διπλό άκυρο έφαγαν και οι δύο. Και πάρε και συν 5 για αυτό που μου έκανες. Για να μάθεις. Είμαι κακός. Α, κι άλλο συν 5. Α, Τώρα θα δει. Ω! Δεν πρόλαβα. Πρέπει να έχω το χέρι μου εδώ κοντά στο πλήκτρο για να το πατάω από την. Μοβ. Για τη δεύτερη δεν το πιστεύω. Λοιπόν, υπάρχει συν 2 σε αυτό το παιχνίδι και συν 1. Δεν υπάρχει συν 4. Υπάρχει συν 1, συν 2 και συν 5. Να τα αλλάξω, θα τα αλλάξω. Πρόλαβα. Άκυρο. Γιατί σε μένα. Α, οκ, ευχαριστώ φίλε. Όχι ρε μαλάκα. Τι να κάνω τώρα. Όταν έρθει αυτό να ευχηθώ μήπως ρίξει κανένα χάνει τη σειρά σου. Α, έλα. Πάλι. Όχι με τον D. W. Ό,τι να είναι. Ωραία, αυτός δεν πρέπει να κερδίσει με τίποτα. Ρίχνε του συν 1 και τέτοια. Δεν μπορώ να το αλλάξω. Α, μπορώ. Και μετά θα του ρίχνω άκυρα. Α, ευχαριστώ μου το έδωσες πίσω. Για να τα γυρίσω. Λοιπόν, δείτε εδώ τώρα τι θα γίνει. Δείτε εδώ λίγο. Θα ξαναγυρνάμε, δεν το πιστεύω. Οκ, έφαγε άκυρο. Θα φας και εσύ άκυρο. Οχου. Το γυρνάω πάλι. Έχει 3... Έχει 3 πράσινο νομίζω. Όντως τώρα ξέχασες το χρώμα μου μετά από 1 δευτερόλεπτο. Δηλαδή το κέρδιζε τώρα. Ή πορτοκαλί ήταν. Όχι, όχι, δεν ήταν πορτοκαλί. Τι, σταμάτα όμως τις χαζομάρες και όλα αυτές τις εξυπνάδες. Καλά. Τι ήτανε. Πω, είμαι άμπαλος. Νομίζω ήταν 3 μπλε. 3 μπλε. Οπότε προσοχή μη ρίχνετε μπλε εσείς. 3 πορτοκαλί ήταν, δεν το πιστεύω. Ρε, αυτός έχει 2, χάνει και τριπλό άκυρο, ξέρω. Για να ξαναπαίξει.
Το γέρναω πάλι, ρε. Πάμε σε άλλο universe. Τα αλλάζω, τα κάνω μπλε. Τα αλλάζω πράσινο ό,τι είναι. Μ' αρέσει που δεν έχω καν αυτό το χρώμα. Ρε φίλε. Πάμε πάλι, πάμε άλλο ένα. Πόσα λεπτά τραβάω, 10 λεπτά, οκ. Κόκκινο. Ο άλλος έριξε το wall του για να τα ξαναλλάξει σε κόκκινο ενώ ήδη είναι κόκκινο, τέλος πάντων. Μάλλον απλά ήθελα να το ξεφορτωθεί και όχι να το χρησιμοποιήσει σωστά. Βάλε 5. Καρέκλα μήνυμα. Α, δεν έχω. Πάλι δεν έχω. Θα φάμε τριπλό άκυρο. Για αυτό που έχω μόνο ένα, ρε φίλε. Εντάξει, τα άλλαξα. Μην κερδίσει πάλι ο Ριγκό ή η Ριγκή ο σκύλος. Ρε, και αυτά είναι μποτάκια που δεν μπορώ να ελέγξω τη δυσκολία τους. Είναι αυτό. Κι αν σ' αρέσει. Λοιπόν, πάμε ένα τελευταίο. Θα βάλουμε αυτό το 51, πώς λέγεται. Wild 50-50 card. Assign heads and tails. Choose a color. Α, είναι... Κόλλησα, ρε φίλε. Χωρά είναι γράμματα για το αν θα ρίξω το φίλο τέτοιο. Δεν κατάλαβα το λεπτό. Α, έχει ωραίο theme πάντως. Είναι όμορφο. Ρίξε πάλι αυτό το δύο. Έκλεισε η κάμερα. Α, οκ. Δεν έκλεισε. Οπα. Δεν το είδα, ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Πάρ' τα διεκδίκηση που μου το ρίξε αυτό. Όχι κιόλας. Please μην είναι μπλε αυτό που έχει. Θα τα κάνω κίτρινα. Ναι, αλλά δεν είπε σούνο, φίλε. Λοιπόν, 8. Και... Όπα, 50-50.
Σε αυτόνα. Και σε αυτόνα. Αυτό έτυχε. Σημαίνει ότι αυτός παίρνει τα λεφτά. Αυτός κερδίζει. Οκ, τώρα κατάλαβα πώς είναι αυτό με το coin. Μα πρόλαβα. Και δεν είπα και ούνο, τι ωραία, και δεν με κατάλαβε κανείς. Άχρησαν τα μποτάκια στο να καταλάβαινε αν είπε κάποιος ούνο ή όχι. Και κέρδισα. Ωραία, αυτό ήταν. Like, εγγραφή, μπλα μπλα, bye. Και εδώ πέρα έχουμε λίγα άκυρα δευτερόλεπτα, μόνο και μόνο για να βγει το βίντεο πάνω από 16 λεπτά. Αυτό, άντε bye. Και μην ξεχάσετε εγγραφή και like και σχόλιο και share και όλα αυτά. Γιατί νομίζω ότι και εμένα ο αλγόριθμος θα με μισεί. Όπως και όλους τους άλλους YouTubers. Αυτό.